Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να παίξετε ώστε να συνοδέψετε ένα τραγούδι το οποίο είναι γραμμένο σε ρυθμό 5/8. Χαρακτηριστικό παράδειγμα τραγουδιού που είναι γραμμένο σε ρυθμό 5/8 είναι η Τζαμάικα, η οποία είναι σε ρε ματζόρε, ωστόσο εμείς, όπως σε κάθε άλλο παράδειγμα, θα χρησιμοποιήσουμε τη συγχορδία ρε μινόρε για να δείξουμε το παράδειγμα. Υπάρχουν δύο μορφές του ρυθμού 5/8. Υπάρχει η μορφή με τα 3/8 μπροστά και τα 2/8 πίσω. Πώς είναι αυτό? Αυτό είναι 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3 και 2, και υπάρχει και η ανάποδη μορφή 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Πάμε να το δούμε όμως για να μην σας μπερδεύω. Όταν θα έχουμε ισχυρό, στο 1 θα παίζουμε την νότα ρε που είναι η θεμέλιος, και ανάλογα τώρα με το ρυθμό, είτε στο 2 είτε στο 3 θα χρησιμοποιούμε την νότα λα που είναι η πέμπτη. Πάμε να το δούμε πρώτα το ρυθμό που έχει τα 3 μπροστά και τα 2 που έπονται. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2. Κάτω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω. 1, 2, 3, 1, 2. Πάμε να το δούμε σε ροή, να δούμε πώς ακούγεται. Αυτό ακούγεται. Είδατε, έκανα και μία εναλλακτική μορφή του που χρησιμοποιούμε 2 επάνω. Όποιο θέλετε χρησιμοποιείτε εσείς, όποιο σας βολεύει. Πάμε να δούμε τώρα και τη δεύτερη μορφή του ρυθμού που έχουμε τα 2/8 μπροστά και τα 3/8 πίσω. Πάμε να δούμε. 1, 2, 1, 2, 3. Κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Αυτό είναι, δηλαδή. Αυτό είναι. Βλέπετε, χρησιμοποιώ και το εναλλακτικό. Και με τους δύο τρόπους γίνεται ό,τι βολεύει. Πάμε να το δούμε άλλη μία, πώς είναι με τα 3 μπροστά και πώς είναι με τα 2 μπροστά. Πρώτα είναι με τα 3 μπροστά. 1, 2, 3, 1, 2. Και ο δεύτερος. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Αυτές είναι οι δύο μορφές του ρυθμού 5/8. Να είστε καλά. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε ένα like και subscribe για να με βοηθήσετε και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο.